Καλησπέρα. Μετά το δυστυχώς επτοχεύσαμεν του 1893, μέσα σε 10 χρόνια, ένας στους 6 κατοίκους του τότε βασιλείου της Ελλάδας μετανάστευσε για Αμερική, Καναδά ή Αίγυπτο. Και ξανά, μετά το τέλος της κατοχής και του εμφυλίου, μέσα σε 25 χρόνια, πάνω από 1 εκατομμύριο Έλληνες, το 14% του πληθυσμού, μετανάστευσαν, οι περισσότεροι για Γερμανία. Νόμιζαμε πως από αυτή τη μοίρα έχουμε πια γλιτώσει. Αλλά να που γύρω μας σχηματίζεται σιγά σιγά ένα καινούργιο κύμα εξόδου. Και μια νέα γενιά που τίποτε δεν την είχε προετοιμάσει γι' αυτό, ακολουθεί με άλλο τρόπο τα βήματα των παππούδων της. Είναι μια κλασική περίπτωση brain drain, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Αιμορραγεί αυτή τη στιγμή επιστημονικά ο Νότος προς όφελος του Βορρά. Η πατρίδα μου ουσιαστικά με κυνήγησε. Μου είπε ότι ναι, χτύπα ξύλο. Αν υπάρχουν κάτι οι γονείς σου, θα μείνεις στον δρόμο, θα πεινάσεις. Οπότε πρέπει να φύγεις. Φύγε. Δεν γίνεται να μην νοσταλγείς την πατρίδα σου. Δεν γίνεται να μην νοσταλγείς τους ανθρώπους που έχεις αφήσει εκεί, την οικογένειά σου, τους φίλους σου, ακόμη και τα μέρη που σύχναζες. Αυτά είναι πάντα στο μυαλό σου. Η κόντρα σε όλα και ρηγή, τα άγρια πετούμενα δεν βρίσκουν πηγή. Δεν αντέχω της βολής της γη. Και εδώ τον τόπο παίζει σαν τη φύγη. Ρίχνω αλάτι στη βαθιά τους πληγή. Τάζομαι πρόσφυγας και σε καλό να μου βγει. Είμαι νοσταλγικός τύπος, θα ήθελα να γυρίσω. Στις αρχές έλεγα γυρνάω και αύριο, εντάξει, αλλά τις ξέρω τις συνθήκες, δηλαδή τι έχω να αντιμετωπίσω. Δεν έφυγα από τη μία μέρα στην άλλη. Θα ήθελα να γυρίσω, ναι, είμαι πολύ δεμένος με την πατρίδα μου, με τα άτομα μου λείπουν πάρα πολύ. Θα ήθελα να γυρίσω, εντάξει, θέλω να πιστεύω ότι είμαι περαστικός, έστω και αν αυτό κρατήσει κάποια χρόνια. Κολονία στις όχθες του Ρήνου. Η τέταρτη μεγαλύτερη πόλη της Γερμανίας γεμίζει τα τελευταία χρόνια και πάλι Έλληνες. Το 2011 περίπου 8.000 Έλληνες μετανάστευσαν για πρώτη φορά στη Γερμανία και άλλοι 4.000 περίπου επαναπατρισμένοι επέστρεψαν στη Γερμανία. Φέτος, το 2012, οι αφίξεις έχουν πολλαπλασιαστεί. Ο Βασίλης ήταν ένας από αυτούς. Έφτασε στην Κολονία το περασμένο καλοκαίρι, ψάχνοντας δουλειά. Περνούσα με το ποδήλατο και ρωτούσα άμα συστηνόμουνα, έλεγα ποιος είμαι και ρωτούσα άμα χρειάζονται κόσμο, άμα ψάχνουν κάποιον υπάλληλο τέλος πάντων για τη θέση του μοντέρ, και στο τέλος έδινα και μια κάρτα που έβγαλα και τους πρότεινα άμα ήθελαν να στείλω το βιογραφικό. Κάπου βρήκα ανταπόκριση, στις περισσότερες εταιρείες ήταν πολύ ευγενικοί, μου έλεγαν ίσως, άφηναν ένα παράθυρο ανοιχτό. Από ό,τι φάνηκε στη συνέχεια ήταν περισσότερο θέμα ευγένειας και είχα ευτυχώς την τύχη χωρίς καν να δει το βιογραφικό που είχα, μόνο έτσι πώς συστήθηκα και πώς έβρεχε κιόλας και με είδε σε αυτή την κατάσταση, λέει το αφεντικό ότι με πήρε τηλέφωνο μετά από 3 ώρες και λέει παίρναμα είναι αύριο να συζητήσουμε. Βασίλης Οικονόμου. Γεννήθηκε στην Κοζάνη, σπούδασε φωτογραφία, κάμερα και μοντάζ. Είχε μείνει άνεργος τα τελευταία χρόνια. Είχα βαλτώσει, μας είπε. Έφυγε για την Κολονία χωρίς να έχει εξασφαλισμένη δουλειά. Με όπλο την ελπίδα ή την απελπισία. Η αρχή ήταν πολύ δύσκολη. Έφυγα καλοκαίρι, τη χειρότερη περίοδο για να καταλήψει την Ελλάδα, τέλη Αυγούστου. Ήρθα εδώ πέρα. Στην αρχή είσαι και λίγο τουρίστας, δεν αντιλαμβάνεσαι που βρίσκεσαι, για ποιο λόγο ήρθες. Όχι τόσο καλά όσο όταν αρχίσουν οι ουσιαστικές οικονομικές δυσκολίες. Δεν μπορείς να καλύψεις τα έξοδα, τον νίκη, που δεν ξέρεις άμα και τον επόμενο μήνα θα καταφέρεις να είσαι εδώ όταν δεν υπάρχει κάτι σταθερό στην αρχή, και στη συνέχεια με το άγχος ότι πρέπει να βρω κάτι εδώ και τώρα. Δηλαδή θες να δεις μια ταινία, να πιεις μια μπύρα, έναν καφέ και δεν το απολαμβάνεις γιατί έχεις στο πίσω μέρος του κεφαλιού ότι τι κάνω, ας πούμε, εντάξει, κάθομαι και χασομεράω 2 ώρες ενώ πρέπει να βρω μια δουλειά. Τελικά ο Βασίλης
βρήκε δουλειά σε μια εταιρεία παραγωγής. Σύμβαση 15 μηνών που ελπίζει να γίνει μόνιμη. Εγώ πήγα το 1963, μόλις απολύθηκα φαντάρος. Δεν υπήρχαν δουλειές, τίποτα. Δούλεψα λοιπόν σε ένα εργοστάσιο, Νατουρέλα λέγεται, όταν έβγαζε χημικά ποτά. Apfelsaft, Kirschwasser. Σε αυτό το εργοστάσιο πηγαίναμε κάθε πρωί, δίναμε παρόν. Άμα είχε δουλειά, μας κατάκανε. Αν δεν είχε, αύριο. Ξαναρχόσαστε. Και αυτό ήταν μαύρο. Μαύρα. Εγώ έμεινα 2,5 χρόνια χωρίς άδεια εργασίας στη Γερμανία. Ονομάζεται Γιώργος Κοζομπόλης. Γεννήθηκε σε ένα χωριό έξω από την Καλαμάτα. Έκανε την ίδια ακριβώς διαδρομή με τον Βασίλη, αλλά πριν 50 χρόνια. Το 1963. Κολονία, Μανχάιμ, Χάιδελβέργη. Τότε είμαστε 480.000 Έλληνες στη Γερμανία. Αυτή ήταν η μετανάστευση της Γερμανίας. Αλλά δεν είχαμε το δικαίωμα μέχρι το 1981 που γίναμε πλήρη μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να εξασκήσουμε κανένα επάγγελμα. Γκάσταρμπάιτα, εργάτης, σφραγίδα στο διαβατήριο, μόνο για εργασία. Ο Γιώργος, όπως και πολλοί άλλοι μετανάστες της γενιάς του, τα κατάφερε. Έκανε δική του δουλειά, ένα εστιατόριο στη Χάιδελβέργη και ήταν πρόεδρος της ελληνικής κοινότητας Χάιδελβέργης. Επέστρεψε στην Ελλάδα το 1985. Αυτή η μετανάστευση που έγινε από την Ελλάδα σε οποιαδήποτε χώρα, η Αυστραλία ήταν, η Καναδά, η Γερμανία, οπουδήποτε, έκανε πολύ μεγάλο καλό. Όλοι οι άνθρωποι που γυρίσανε μετά ήρθαν πολύ πιο διαφορετικά. Με διαφορετικό μυαλό, πιο συνεπείς, πιο καθαροί. Γενικά σε πολλά πράγματα. Θέλανε, δεν θέλανε, προσαρμοστήκανε. Μάθανε 5 πράγματα. Εδώ δεν μάθανε τίποτα. Βλέπω από τα παιδιά μου, δεν μαθαίνουν τίποτα. Το μετάνιωσες που γύρισες? Βεβαίως. Ακόμα και τώρα που είμαι στο τελευταίο στάδιο της ζωής μου. Μεγάλος είμαι μικρός. Το μετάνιωσα πικρά. Αν ήμουν 10 χρόνια νεότερος, έφεγα αύριο το πρωί. Ο Γιώργος, ετών 72, μετανάστης του 63, της γενιάς των ανειδίκευτων εργατών, της γενιάς του Στέλιου Καζαντζίδη. Ο Βασίλης, ετών 29, μετανάστης του 2012, της γενιάς των μεταναστών με πτυχίο, ξένες γλώσσες και σελίδα στο Facebook. Εμείς είμαστε εργατικά χέρια, μόνο δουλειά, με τα χέρια. Δεν έχει και ό,τι γνώση και να έχετε. Τώρα είναι ανθρώποι μορφωμένοι, κομπιουτεράδες, να έχει ένα διπλωματάκι, μορφωμένοι άνθρωποι. Έχουν περάσει 40 χρόνια από τότε που το τελευταίο κύμα μεταναστών έφτασε από την Ελλάδα στην πύλη κάποιου γερμανικού εργοστασίου. Από τα τέλη της δεκαετίας του 50 ως το 74, πάνω από 1 εκατομμύριο Έλληνες, το 14% του ελληνικού πληθυσμού, έφυγαν μετανάστες. Οι περισσότεροι, κοντά 700.000, στη Γερμανία. Εκείνες τις δεκαετίες ήταν κυρίως άνθρωποι με χαμηλά εκπαιδευτικά προσόντα. Πολλοί δεν είχαν τελειώσει το δημοτικό, ήταν μόνο απόφοιτοι του δημοτικού. Ενώ σήμερα είναι κυρίως, από ό,τι φαίνεται, άνθρωποι με ψηλά εκπαιδευτικά προσόντα, πολλοί πτυχιούχοι τριτοβάθμιας εκπαίδευσης που αναζητούν εργασία στο εξωτερικό. Δεν έχει τόσο δραματικό στοιχείο η σημερινή μετανάστευση και αυτό επειδή ένα μεγάλο μέρος των μεταναστών είναι επιστήμονες, έχουν δηλαδή διαλέξει την δουλειά τους. Βεβαίως υπάρχει η ίδια πίεση, αλλά δεν υπάρχει η ένταση της δομικής βίας όπως την γνωρίζαμε στη δεκαετία του 50, που ολόκληρα χωριά αναγκαζόντουσαν να εγκαταλείψουν το χωριό τους, την πατρίδα τους, για να εργαστούν εδώ οπουδήποτε. Αυτό το στοιχείο δεν υπάρχει. Δεν έχει τόσο δραματικό στοιχείο η σημερινή μετανάστευση. Όμως υπάρχουν τέτοιες τάσεις. Βλέπει δηλαδή κανείς και σήμερα απελπισμένους ανθρώπους με τεράστια χρέη στην Ελλάδα, οι οποίοι στην κυριολεξία κρύβονται. Δεν είναι σε θέση καν να δηλωθούν για μια νόμιμη εργασία, επειδή ακριβώς στην Ελλάδα έχουν τεράστια χρέη και τους κυνηγάει η δικαιοσύνη. Μια οικογένεια από τη Θεσσαλονίκη ήρθαν εδώ πέρα με τα μάξι τους και μου ήταν εδώ έξω δίπλα στο πάρκινγκ μέσα στο αυτοκίνητο 2-3 ημέρες, μέχρι να τους πάρει μια ηλικιωμένη κυρία στο σπίτι τους, να τους ταυτοποιήσει μέχρι να βοταρτοποιηθούν για δουλειά.